Συνάδελφε, καταρχήν να σας πω ότι συμμερίζομαι ιδιαίτερα την αγωνία σας για τους σταφιδοπαραγωγούς, διότι και στο νομό Μεσσηνίας παράγουμε σταφίδα και γνωρίζω από πρώτο χέρι τις δυσκολίες και τα προβλήματα. Με την ευκαιρία της ερώτησής σας θα ήθελα να πω δύο λόγια για την προοπτική της παραγωγής της σταφίδας στη χώρα μας. Η κυβέρνηση έδωσε απάντηση και συμπορεύτηκε με τις εισηγήσεις των οργανώσεων των σταφιδοπαραγωγών της χώρας μας μέσω της πλήρους αποδέσμευσης που πετύχαμε. Αυτό σημαίνει ότι περίπου το 70% του εισοδήματος των παραγωγών διασφαλίζεται. Επιπλέον αναμένεται σε περιοχές που υπάρχει συγκριτικό πλεονέκτημα όπως είναι η Κρήτη, η Μεσσηνία, Χαΐα, Ηλία, Κορινθία και Κεφαλονιά, θα συνεχίσει να καλλιεργείται η σταφίδα, γιατί η παραγωγή θα ανταποκρίνεται στις ειδικές απαιτήσεις μιας μερίδας καταναλωτών. Εξαιτίας αυτών των αλλαγών αναμένεται να διασωθεί ένα σημαντικό μέρος του κλάδου, στο οποίο θα βασίζεται στην ποιότητα. Αυτά τα λέω γιατί γνωρίζετε πολύ καλά ότι η παραγωγή ξηρής σταφίδας σουλτανίνας, η οποία εντοπίζεται κατά κύριο λόγο στους νομούς Κρήτης και στην Κορινθία, από τους 70-80.000 τόνους δεικνωθεί στους 20 με 10.000 τόνους ή και λιγότερο αυτή τη φετινή περίοδο, σαν αποτέλεσμα παρατηρούμενων φυσικών καταστροφών, μη επιτυχημένης αναμπέλωσης, ασθενειών, γύρανσης των αμπελώνων και άλλων παραγόντων. Εισερχόμενοι τώρα στο συγκεκριμένο ερώτημα που αφορά τους 28 σταφιδεργάτες του Ηρακλείου Κρήτους, στους οποίους αναφέρεστε. Όπως γνωρίζετε, η επιδότηση λόγω ανεργίας των μισθωτών επεξεργασίας σταφίδας, μελών της Συνεργατικής Σταφιδεργατών Ηρακλείου Κρήτης, ρυθμίζεται από τις διατάξεις του κανονισμού περί ασφαλίσεως ανεργίας των μισθωτών επεξεργασίας σταφίδας, με απόφαση του Υπουργού Εργασίας του 1956 και έχει τροποποιηθεί με προεδρικό διάταγμα το 1997. Ειδικότερα με τις διατάξεις του άρθρου 1 του προαναφερόμενου προεδρικού διατάγματος, το επίδομα ανεργίας δεν δύναται να υπερβαίνει τις 75 ή 100 ημέρες κάθε περίοδο επιδότησης, με την πραγματοποίηση 125 ή 150 τουλάχιστον ημερών εργασίας αντίστοιχα εντός του προηγούμενου αυτής ημερολογιακού έτους. Θα υπογράμμιζα επίσης πως στην παρούσα φάση εξελίσσεται τόσο στη χώρα μας, όσο και στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης ένας ευρύς διάλογος που αφορά στην αναβάθμιση της κοινωνικής προστασίας των ανέργων, αλλά και της ασφάλειας εργαζομένων με επισφαλείς μορφές εργασίας όπως είναι η εποχική ή προσωρινή. Οι επιδοματικές μας πολιτικές, που αποτελούν ένα σημαντικό δίκτυο προστασίας για όσους βάλλονται από τις δυσκολίες στην αγορά εργασίας, βρίσκονται εξάλλου σε μια διαδικασία ευρύτερης αναμόρφωσης, εξορθολογισμού και ενιοποίησης. Λόγω και έλλειψης χρόνου, στη δευτερολογία μου θα απαντήσω